Λοιπόν, ερχόμαστε στο στούντιο. Μαζί μας βρίσκεται ο κύριος Παντελής Νικολαίδης, καθηγητής και Γενικός Γραμματέας της Νέας Πνοής. Κύριε Νικολαίδη, ο λόγος που σας καλέσαμε είναι διότι έχετε ενημερωθεί. Έχει γίνει θέμα, ας το πούμε, να το πω τώρα, αναφορά. Έχει ψέξει λίγο το θέμα με τις απαλλαγές που λαμβάνεται. Ο Γενικός Ελεγκτής και μάλιστα ο πολίτης δημοσίευσε χθες πώς ακριβώς έτσι γίνονται οι απαλλαγές από τον διδακτικό χρόνο. Έχει και ένα σχετικό πίνακα. Δεν ξέρω αν θα μπορέσετε λίγο να μας τον εξηγήσετε κι εμείς πώς ακριβώς λαμβάνουν δηλαδή αυτές τις απαλλαγές. Ξεκινάει, είναι βοηθός διευθυντής, καθηγητές. Βλέπουμε εμείς τον πίνακα, δεν ξέρω αν μπορείτε να μας τον εξηγήσετε. Είναι συγκεκριμένος ο τρόπος που γίνεται αυτή η απαλλαγή? Δηλαδή είναι κάτι που το γνωρίζετε από το Σεπτέμβριο, ότι ανάλογα της κλίμακάς σας δικαιούστε συγκεκριμένες περιόδους? Ας πούμε λέει εδώ βοηθός διευθυντής Α 10 περιόδους, ο καθηγητής ανάλογα τα χρόνια 24 περιόδους. Είναι συγκεκριμένες διδακτικές περιόδους, τις οποίες λαμβάνει η κάθε οργανική θέση στο δημόσιο σχολείο. Ο διευθυντής τόσο, ο βοηθός διευθυντής, καθηγητές κλπ. Αναφορικά με το διδακτικό και μόνο έργο. Ο Γενικός Ελεγκτής, λυπάμαι να παρατηρήσω, ότι αυτόν το οποίο κάνει, καταρχήν ο άνθρωπος έχει υπερβεί τους όρους εντολής οι οποίοι πηγάζουν από το θεσμικό του ρόλο και μπαίνει και σε πολιτικές παρεμβάσεις και λυπάμαι να παρατηρήσω ότι ελάβνεται από αλλότρια. Ελέγχει ακριβώς και να κάνει κάποιες επισημάνσεις. Βεβαιότατα. Αλλά ο άνθρωπος είναι σοριδών, ανακριβιών και παραπλανητικών στοιχείων, τα οποία ελάβνονται από αλλότρια κίνητρα. Έχετε δει τις αναφορές που κάνει? Μιλάει για 18 εκατομμύρια μόνο το 2003-2004. Ο άνθρωπος είναι άσχετος. Δεν ξέρει τι του γίνεται. Και θα πω αναλυτικά τους λογαριασμούς. Ευγαίνει και μας είπε για απαλλαγές. Καταρχήν δεν υπάρχουν απαλλαγές στη δημόσια εκπαίδευση. Υπάρχει ανάθεση άλλων καθηκόντων πλην το διδακτικό. Απαλλάσσονται όμως από τον διδακτικό χρόνο. Παίρνουν, λέτε, κάποια άλλα καθήκοντα, όμως αναπληρώνονται αυτές οι διδακτικές ώρες από άλλους οι οποίοι εντάξει, αλλά το δημόσιο σχολείο δεν μπορεί να εκεί όπως στα κολέγια. Έχουμε δουλέψει στα κολέγια, ήταν 14 περιόδους, έκανες το μάθημα σου, συγχωνώσουν και φεύγες και θεωρήσουν ότι ήσουν ολικής απασχόλησης. Γι' αυτό ακριβώς τα επιπλέον καθήκοντα που έχουν οι καθηγητές, για να το δούμε κι εμείς, για να μάθουμε κι εμείς τι ακριβώς. Ωραία. Καταρχήν να πάρουμε τα πράγματα με τη σειρά. Αυτό το οποίο λέει ο Γενικός Ελεγκτής, ότι οι Κύπροι οι εκπαιδευτικοί δουλεύουν λιγότερο από τους αντίστοιχους Ευρωπαίους, είναι άκρως αναλυθές. Ο μέσος όρος στην Ευρώπη είναι 18,6 αναεκπαιδευτικών, στην Κύπρο είναι 20,5. Άρα εδώ είναι η πρώτη στερέωση και ανακρίβεια την οποία παρουσίασε ο Γενικός Ελεγκτής. Και τα στοιχεία του Γενικού Ελεγκτή, λυπάμαι να παρατηρήσω. Κάποιος σας πει βέβαια είναι ανάλογα ποιες χώρες συγκρίνεται, ας πούμε. Ο μέσος όρος. Όλων των χωρών. Ο ίδιος έκανε αναφορά για μέσον όρο. Είναι στο εκπαιδευτικό δίκτυο ευρυδί. Και ο Γενικός Ελεγκτής είπε για μέσον όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ο άνθρωπος είπε ότι είμαστε κοντά στον μέσον όρο. Άρα επομένως, πού βλέπει τη δημοσιονομική σπατάλη ο Γενικός Ελεγκτής αναφορικά με τον μέσον όρο? Αλλά, εν πάση περιπτώσει, ξέρει όλες αυτές τις απαλλαγές που είπε, εντόπισε στην πρακτικογράφο του Καθηγητικού Συλλόγου. Και από αυτές τις πρακτικογράφου μας έβγαλε κάτι λογαριασμούς που θυμίζουν μια χωριανή μου, η οποία ήταν αναλφάβητη, δεν ήξερε αριθμητική και έβγαζε λογαριασμούς. Αυτή μου θυμίζει ο Γενικός Ελεγκτής. Είπε ότι οι ώρες τις οποίες παίρνει πρακτικογράφος αναλογούν με 20 εκατομμύρια. Μα σε κάθε σχολείο υπάρχουν 800 ώρες την εβδομάδα. Η πρακτικογράφος παίρνει 2 ώρες το μία. Άρα επομένως είναι 0,25 της χιλής που ισοδυναμούν σε όλα τα σχολεία της Κύπρου με 50.000 ευρώ και όχι με 20 εκατομμύρια που είπε ο Γενικός Ελεγκτής. Άρα εδώ ο Γενικός Ελεγκτής, ο οποίος πιστεύω ξέρει στοιχειώδη μαθηματικά, σκόπιμα παραπλανεί. Τώρα, ένας διευθυντής των σχολείων πρέπει να διδάσκει. Ξέρουμε τα καθήκοντα του διευθυντή των σχολείων, των βοηθών διευθυντών. Εγώ είμαι βοηθός διευθυντής. Να σας πω έτσι δειγματικά. Ένας βοηθός διευθυντής το πρωί. Τι κάνει? Φαντάζομαι ακόμα κάνετε την προσευχή στο σχολείο. Την προσευχή την κάνουμε και θα την κάνουμε και πρέπει να γίνεται και έπαρση της σημαίας. Αυτό να μην φοβόμαστε να το πούμε. Τα σχολεία της Κύπρου. Ποιος φοβάται?
μου δίδεται αυτή την πάσα, πρέπει να γίνεται και πάση στις 1 το πρωί. Είναι προσωπική μου θέση. Λοιπόν, στις ΗΠΑ γίνεται. Ναι. Γυρίζει όλες τις τάξεις το πρωί να δει τα παιδιά τι κάνουν. Μαζεύει τους απόντες. Για κάθε απόντα πρέπει να τηλεφωνήσει στο σπίτι να δει τι συμβαίνει. Το παιδί ήρθε σχολείο, ήταν όντως άρρωστο και ούτω καθεξής. Άρα... Είναι τόσες πολλές όμως κάποιος θα σας πει απουσίες που είναι δουλειά δηλαδή που παίρνει ώρα. Λέω το πρωί τι κάνει. Στη συνέχεια τι θα κάνει. Κοιτάζει, έρχεται σε επαφή με τα παιδιά που δυσκολεύονται, που έχουν προβλήματα. Συνεχώς γίνεται διάλογος. Θα τους καλέσει στο γραφείο του να δει τα διάφορα προβλήματα που έχουν στο σπίτι. Θα καλέσει τους γονείς. Προσπαθούν να λύσουν προβλήματα. Καλεί το σύνδεσμο γονέων, τις εφορίες, υλικοτεχνικές υποδομές. Εγώ πήγα σε ένα σχολείο το οποίο μου θύμιζε υψώματα Γκολάν και Λωρίδα της Γάζας. Δεν είχε διαδίκτυο. Ήταν οι τρύπες από παντού. Σε αυτές τις συγκεκριμένες περιπτώσεις πρέπει να κάνεις παρεμβάσεις ούτως ώστε να βελτιωθεί το σχολείο. Δεν έρχονται μόνο τους, κύριε Μιχαηλίδη, αυτά τα πράγματα. Όταν αυξάνονται τα χρόνια υπηρεσίας, γιατί πρέπει να μειώνονται και οι ώρες διδασκαλίας? Αυτή τη στιγμή οι Κύπροι νομοθέτες, εν τη σοφία τους, εφόσον αυτή τη στιγμή ο μέσος όρος είναι πάνω από τον μέσο όρο της Ευρώπης, άρα δεν υπάρχει δημοσιονομική σπατάλη, εν τη σοφία τους είπασαν με τη μείωση, με την αύξηση του ορίου ηλικίας να μειώνονται και ο διδακτικός χρόνος. Αλλά παράλληλα ανατίθενται άλλα καθήκοντα. Ποια είναι αυτά τα καθήκοντα? Ο έμπειρος, παραδείγματος χάρη, υπευθυνότητες τμήματου. Ο υπεύθυνος τμήματου είναι η μάνα και ο πατέρας του κάθε τμήματος. Το οτιδήποτε πρόβλημα υπάρχει θα πάει στον υπεύθυνο του τμήματος. Ο υπεύθυνος του τμήματος καθημερινώς περνά μέσα από τις τάξεις να δει τα παιδιά πώς είναι, τι προβλήματα έχουν, αν συντάξεις χρειάζονται οτιδήποτε. Στις εκδηλώσεις, στα συνοδεύει, στους εράνους, στις πρόνοιες. Είναι και αυτά καθήκοντα τα οποία γίνονται μέσα στο σχολείο που ο κύριος Μιχαηλίδης φαίνεται τα αγνοεί. Αλλά δεν ξέρω, ερωτώ και τον κύριο. Κανένας δεν προσπαθεί, θεωρώ, δεν ξέρω τώρα για τον κύριο Μιχαηλίδη και αυτά τα στοιχεία, επειδή δεν είναι και παρόν, εννοώ ότι τα δημοσιοποιεί με κάποια στοιχεία, φαντάζομαι. Μα είναι ανακρίβειες, κυρία Σιάσου. Είναι ανακρίβειες. Ναι. Εντελώς ανακρίβειες. Ο άνθρωπος δεν αποτάθηκε στο Υπουργείο Παιδείας να του δώσει επίσημα στοιχεία και αυτά τα πράγματα δηλαδή, τα οποία γίνονται στα δημόσια σχολεία είναι αμάρτημα. Είναι αμάρτημα να νοιάζεσαι για τα παιδιά. Σας σήμερα. Δεν θεωρείτε ότι ίσως είναι κάποιες περιπτώσεις που γίνεται αυτό? Συγγνώμη. Σε κάποια σχολεία ίσως και κάποιες περιπτώσεις όπου οι απαλλαγές μπορεί να μην είναι τόσο δίκαιες? Δεν υπάρχουν απαλλαγές. Πούποτε. Είμαι σαφέστατος. Δεν υπάρχουν απαλλαγές. Ωραία. Θέλω να σας ρωτήσω έτσι, διότι μας ανησυχεί, γνωρίζουμε το πόσο σημαντικό έργο έτσι επιτελείται. Θέλω να μου πείτε, επειδή είναι πάρα πολλά τα παιδιά σε κάθε σχολείο και τώρα με λίγο μας δώσατε την εικόνα ότι δεν είναι μόνο μπαίνω στην τάξη, παραδίδω μάθημα. Μα πρέπει να είσαι τελείως αδαής να πιστεύεις ότι μπαίνει στην τάξη να κάνεις μάθημα και φεύγεις. Ένα σχολείο για να λειτουργήσει ολάκερη κοινότητα είναι 200 πράγματα μαζί και ταυτοχρόνως. Θεωρείτε ότι έχετε ακόμα και ανάγκες στις οποίες οι ελλείψεις στα σχολεία που πρέπει να καλυφθούν που και αφορούν τα παιδιά? Ποια είναι η κατάσταση των σχολείων σήμερα, αν μπορείτε έτσι λίγο? Κοιτάξτε, είναι άπειρες οι ανάγκες και πρέπει να διαθέτεις τσαγανών, οι διοικητικοί σε κάποιο σχολείο, τσαγανών να έρθουν σε σύγκρουση και με την κυβέρνηση και με το Υπουργείο. Εμένα καθημερινώς και με τις τοπικές εφορίες εκεί φτάσει σε πλήρη σύγκρουση με σκοπό τι? Δεν είναι εκφύσιο να έρχομαι σε σύγκρουση. Φτιάξουμε μπαίνουν τα παιδιά, μπαίνουν εξωσχολικοί μέσα, κινδυνεύουν, ξέρω εγώ, χίλια δυο πράγματα. Θα συγκρουστώ και με τον πρόεδρο της εφορίας. Γίνονται πράγματα τελικά, πιστεύετε? Γίνονται, πιστεύω, όταν υπάρχει διοίκηση σωστή, γίνονται πολλά πράγματα και βλέπω συγκριτικά με 2 χρόνια που ήμουν στο συγκεκριμένο σχολείο, με τη σημερινή ημέρα, όταν υπάρχει σωστή διεύθυνση, τα πράγματα αναβαθμίζονται. Αλλά και μου δώσατε τον λόγο, ο κύριος Μιχαηλίδης, γιατί δεν μιλάει για το σκάνδαλο των 6 εκατομμυρίων ευρώ του προγράμματος Δίας, το οποίο έχουν πεταχτεί στον κάλαθο των αχρήστων. Και εγώ προσωπικά του έχω κάνει καταγγελία. Αλλά φαίνεται ότι επικεφαλής αυτού του προγράμματος ήταν κάποια συγγένισσα του και γι' αυτό το έχει ενταφιάσει. Γιατί δεν μιλάει για την Επιτροπή Εκπαιδευτικής Υπηρεσίας, Επιτροπή Δημόσιας Υπηρεσίας, που ο καθένας παίρνει 140.000 το χρόνο για να επιτελεί ρουσφέτη? Γιατί δεν λέει, παραδείγματος χάρη, στο Υπουργείο Παιδείας υπάρχουν 3 διευθύνσεις? Θέλουμε 3 διευθύνσεις που ο καθένας να παίρνει 7 ή 8.000 το μήνα? Μέση τεχνική και ούτω καθεξής. Έχουμε 30 επιθεωρητές. Ποιος είναι ο ρόλος των επιθεωρητών? Να διονύζουν το ρουσφέτη μέσα από τα σχολεία και να μας βγάζουν διευθυντές οι οποίοι είναι ανίκανοι να διοικήσουν? Εδώ τον έφερα τον κύριο Μιχαηλίδη, αν είχε το θάρρος
και τη στοιχειώδη αποτελεσματικότητα να επέμβαινε σε αυτό το σημείο. Μάλιστα. Κύριε Νικολαίδη, ακούστηκε και η δική σας η άποψη και από ό,τι καταλάβαμε έχετε πολλά και στον τομέα της παιδείας, έχουμε πολλά να ακούσουμε. Θέλω να μου πείτε όμως το μεγαλύτερο πρόβλημα που αντιμετωπίζετε σήμερα στα σχολεία ποιο είναι, η απουσία των μαθητών? Όχι. Το μεγαλύτερο πρόβλημα στην δημόσια εκπαίδευση είναι η διοικητική ανεπάρκεια είτε σε επίπεδο σχολείων είτε και σε επίπεδο Υπουργείου. Αυτό είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα το οποίο να υπάρχει, διότι το σαθρό σύστημα το οποίο προαγάγει τα διοικητικά στα στελέχη δεν λαμβάνει υπόψη την ικανότητα του εκπαιδευτικού, του προαγόμενου να αποδώσει σε αυτό το συγκεκριμένο τομέα. Τώρα με αυτές τις εξελίξεις και τις αλλαγές που έχουμε στα σχολεία δεν θα γίνει, κυρία Σκιάζου, καμιά απολύτως αλλαγή. Έχουν πετάξει 13 εκατομμύρια πέρυσι και εδώ θέλω τον Γενικό Εισαγγελέα. Έχουν αυξήσει τις ώρες στα αρχαία, στα ελληνικά και ούτω καθεξής, οι οποίες αναιρούνται με το νέο σχέδιο του Υπουργού Παιδείας. Δηλαδή, λέτε ότι οι εκπαιδευτικοί δεν θέλουν να δουλεύουν. Με το πρόγραμμα του Υπουργού μειώνεται ο διδακτικός χρόνος κατά 20%, που αυτό το πράγμα τι σημαίνει? Σημαίνει αύξηση της παραπαιδείας. Κανείς όμως δεν μιλάει και ο κύριος Μιχαλίδης κλείνει τα αυτιά του. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν. Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ. Και ακούσαμε έτσι και τη δική σας πλευρά των καθηγητών. Λοιπόν, εμείς πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε. Ευχαριστώ.